Καλησπέρα, παιδες, είμαι ο Λίας, ο Randery Gamer και σήμερα κάνω ένα review του Attack on Titan επεισόδιο 24. Δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα για το σημερινό επεισόδιο, επειδή βασικά στο επεισόδιο αυτό επιβεβαιώνονται πολλά πράγματα τα οποία έλεγα σε προηγούμενα επεισόδια. Καταρχάς, όσον αφορά για την ταυτότητα της Annie και για το πότε το καταλάβανε ο Erwin μαζί με τον Armin. Φαίνεται τελικά ότι έχει γίνει πολύ πιο πριν. Βασικά έχει γίνει πριν ξεκινήσουν την πορεία τους για να πάνε στο κέντρο της πόλης, όπου θα τους δικάζανε ή θα τους ανακρίνανε. Και φαίνεται ότι τότε είχαν κάνει ένα μυστικό συμβούλιο ο Eren, ο Armin, η Mikasa, ο Erwin, ο Levi και οι υπόλοιποι φίλοι τους. Όπου εκεί ο Armin τους εξήγησε τις λεπτομέρειες όσον αφορά για την ταυτότητα της θηλυκιάς Titan, όπου τους είπε φυσικά ότι είναι η Annie. Υπήρχαν πάρα πολλά στοιχεία που έδειξαν τον Armin στο συμπέρασμα αυτό. Το πρώτο είναι, και το είχα πει στο προηγούμενο το επεισόδιο, ότι ο έλεγχος του 3D Gear που έχει γίνει σε όλους τους στρατιώτες όταν είχαν σκοτωθεί οι δύο Titans, στους οποίους έκανε τα πειράματα της η ζωή στο σώμα της αναγνώρισης. Και φαίνεται ότι τότε ότι η Annie επίτηδες είχε χρησιμοποιήσει το 3D Gear του Μάρκο για να μπορέσει να καλύψει την όποια φθορά μπορεί να φαινόταν στο δικό της το 3D Gear. Οπότε, όντως, το πρώτο είναι το ότι επιβεβαιώνεται από εκεί. Το δεύτερο είναι βασικά το ότι έχει μια μεγάλη ομοιότητα με την Ξαθιά Titan, το οποίο βέβαια το είχαμε μαντέψει και όλοι μας. Αλλά το άλλο όμως και το πιο βασικό είναι κάτι το οποίο φάνηκε στον Eren περισσότερο, και είναι ο τρόπος με τον οποίο πολεμούσε η Ξαθιά Titan σε μάχη σώμα με σώμα, ο οποίος τρόπος είναι ακριβώς ίδιος με τον οποίο πολεμούσε όταν η Annie είναι στην ανθρώπινη την μορφή της. Οπότε το βασικό στοιχείο από ό,τι φαίνεται είναι αυτό. Οπότε σε γενικές γραμμές επιβεβαιώνεται ότι η Annie ότι είναι η Ξαθιά Titan, αν και βέβαια όλοι τους έχουν κάποιες μικρές αμφιβολίες, ίσως επειδή κυρίως δεν θέλουν να πιστέψουν ότι οι φίλοι τους ότι είναι η Ξαθιά Titan, αφού είναι μια κοπέλα που την ξέρανε εδώ και τόσο καιρό, ας πούμε. Αλλά τελικά δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο και όλες οι θεωρίες τελικά συγκλίνουν σε αυτό. Και όντως, από ό,τι βλέπουμε μετά και με τη μεταμόρφωσή της, η Annie είναι η Ξαθιά Titan. Ο δε Eren επιτέλους το πιστεύει, αλλά και πάλι έχει πολλές δυσκολίες στο να μεταμορφωθεί. Παρόλο που βλέπει πολλούς ανθρώπους να σκοτώνονται γύρω του λόγω της Ξαθιάς Titan για μία ακόμη φορά. Η Mikasa κάνει πολλές απόπειρες να τον επαναφέρει στα σύγκαλά του. Βασικά φαίνεται ότι ζηλεύει κατά μία έννοια που ο Eren δεν μπορεί να φέρει τον εαυτό του στο να γίνει Τιτάνας και να πολεμήσει την Annie, ίσως επειδή έχει κάποια αισθήματα φιλίας για αυτήν ακόμα. Και έτσι λοιπόν ο Armin και η Mikasa αφήνουν τον Eren και πάνε να κάνουν, ας πούμε, έναν αντιπερισπασμό στην Ξαθιά Titan για να μπορέσει ο Eren είτε να βρει τα σύγκαλά του, είτε να μπορέσει να μεταμορφωθεί τέλος πάντων. Στο τέλος όμως, μετά από τις επιθέσεις της Annie, αφού είναι στο τούνελ μέσα και εκείνη βαράει χτυπήματα στο τούνελ για να μπορέσει να τους κάνει να βγουν έξω, τα συντρίμμια καταπλακώνουν τον Eren και τον βλέπουμε να είναι πολύ πολύ βαριά πληγωμένος, αν και έχει ακόμα τις αισθήσεις του. Ενώ σημαίνει αυτό, όλοι οι υπόλοιποι από το σώμα της αναγνώρισης επιτίθεται στην Ξαθιά Titan και κάνουν πολλές απόπειρες για να την σταματήσουν, αλλά όχι όμως να την σκοτώσουν. Ακόμα και η Zoe έχει στήσει μια πάρα πολύ καλή παγίδα για να την πιάσει, αλλά δεν τα καταφέρνει, δυστυχώς. Και ο Erwin εντωμεταξύ έρχεται αντιμέτωπος με τον διεφθαρμένο, όπως πάντα, αρχηγό της αστυνομίας. Και τη στιγμή που ο αρχηγός της αστυνομίας και οι άντρες του τον σημαδεύουν με όπλα για να τον σταματήσουν ή να τον σκοτώσουν, ο Eren ξαναβρίσκει τον παλιό καλό ήμο και ορισμένο εαυτό του και μεταμορφώνεται σε Τιτάνα επιτέλους και ορμάει στην Annie, της ρίχνει μια μπουνιά στο πρόσωπο πολύ εντυπωσιακή και την σοριάζει κάτω. Και μετά το επεισόδιο μας αφήνει σε ένα μεγάλο cliffhanger με τον Eren να ορμάει στην Ξαθιά Titan. Οπότε θα δούμε την τελική του στη μάχη στο επόμενο το επεισόδιο. Όντως, όπως είπα και πριν, δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα για το επεισόδιο αυτό, διότι ούτε λίγο ούτε πολύ όλοι μας περιμέναμε για το τι επρόκειτο να συμβεί, έτσι. Για μία ακόμη φορά ο Eren με εκνευρίζει λίγο, διότι δείχνει ίσως πολύ μεγάλη ανθρωπιά απέναντι στην Annie, το οποίο το καταλαβαίνω μεν επειδή τη θεωρούσε φίλη του και τώρα δεν μπορεί να φέρει τον εαυτό του στο να την πολεμήσει. Αλλά μου κάνει εντύπωση που και η Mikasa και ο Armin, που είναι διαθετημένοι να την σκοτώσουν, και ο Eren ακόμα δεν μπορεί να βρει, πώς το πω, το κίνητρο για να το κάνει και καθυστερεί τη μεταμόρφωση του τόσο πολύ για άλλη μια φορά και μας πάει και τα νεύρα ο λίγο, θα πρέπει να πω. Στο τέλος όμως καταφέρνει και μεταμορφώνεται και κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Μία παρένθεση θα έπρεπε να πω σχετικά με τον Jean, ο οποίος, διότι αντί να σκέφτεται πλέον μόνο τον εαυτό του και να θέλει να μπει στο σώμα της αστυνομίας και να περνάει καλά σε γενικές γραμμές, τον βλέπουμε αυτή τη φορά να παίρνει την άδεια από τον διοικητή του, τον Erwin, και να ορμάει κατευθείαν στο πεδίο της μάχης ενάντια στην Ξαθιά Titan. Και αυτό μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση με τον Jean, διότι όχι μόνο αυτό, αλλά πάει κοντά και στον Eren που είναι κάτω από τα χαλάσματα και του ρίχνει ένα-δύο καντήλια με την ελπίδα να τον συνεφέρει και να τον φέρει πάλι στα σύγκαλά του. Οπότε, γενικότερα, όσον αφορά για τον Jean, όντως έχουμε ένα πολύ καλό character development, το οποίο πιστεύω ότι ολοκληρώνεται στο επεισόδιο αυτό. Και όντως μου άρεσε πάρα πολύ που βλέπω τον Jean, το πώς ξεκίνησε και το πώς κατήτησε στο επεισόδιο αυτό, και μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτά σε γενικές γραμμές. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο για το επεισόδιο. Τα υπόλοιπα πιστεύω και ότι άλλο υπάρχει για να δείτε, πιστεύω
πιστεύω ότι τα μαντεύετε και από μόνοι σας ή τα είχατε μαντέψει και από το προηγούμενο το επεισόδιο. Σε γενικές γραμμές δεν έχει πάρα πολλά πράγματα να δείξει το επεισόδιο αυτό, εκτός από πάρα πολύ δράση με την Ξανθιά Titan και με τον Έρεν στο τέλος. Το οποίο σημαίνει ότι το επόμενο το επεισόδιο θα είναι, πιστεύω, ένας καταιγιστικός χήμαρος από δράση 100%. Πιστεύω ότι είτε εάν μας άρεσε πολύ, είτε εάν μας άρεσε λίγο, ήταν μια σειρά που μας καθήλωνε κάθε Σαββατοκύριακο στις οθόνες μας για να την δούμε. Οπότε ναι, ομολογώ ότι θα στεναχωρηθώ την επόμενη εβδομάδα που θα το δω να τελειώνει, αλλά και πάλι ήταν και είναι μία από τις καλύτερες anime στιγμές που έχουν περάσει ποτέ από τα μάτια μου. Και αυτά στις γενικές γραμμές, αυτό ήταν το review μου του Attack on Titan για την εβδομάδα αυτή. Σας εύχομαι καλό βράδυ και καλή εβδομάδα και θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε όλοι πάντα καλά. Γεια σας.